Βαφτίζεται ο δούλος του Θεού Αρσένιος. Πότε πρέπει να φύγουμε? Ο Χατζη Εφεντής λέει μέχρι της Παναγίας. Έμπου! Όλοι οι πρόσφυγες να με ακούνε. Έπαιζε το νερό, ρε! Σε παρακαλώ, δώσε μου το! Εικόνικα! Πρόεδρε! Πέρασαν 9 μήνες! Μείνετε ενωμένοι, μωρέ! Η ευχή μου θα είναι μαζί σας. Το σπίτι μας θα είναι πάντα το σπίτι μας. Τον είδα, μάνα, τον είδα. Παναγία μου, φύλαξέ με να μη σκοτώσω άνθρωπο. Πού πας? Εξήλθεν ο Σπύρον, του σπήρε των σπόρων αυτού. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον.